Υπάρχει η άποψη που λέει ότι πρέπει να υποστηρίζουμε τις ομάδες της χώρας μας που παίζουν στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, ακόμα και αν δεν είναι οι ίδιες τις οποίες υποστηρίζουμε στο εγχώριο πρωτάθλημα. Οι περισσότεροι ποδοσφαιρικοί πολιτισμοί διαφωνούν με αυτό και για να είμαι ειλικρινής, το ίδιο και εγώ. Για παράδειγμα, την περασμένη εβδομάδα η μισή Μαδρίτη πανηγύριζε τον αποκλεισμό της Ρεάλ από τον Άγιαξ, ενώ εχθές η υπόλοιπη μισή αποθέωνε τον Κριστιάνο Ρονάλντο, ο οποίος έδειχνε στον Ντιέγκο Σιμεώνε πώς παίρνουν την πρόκριση, κάνοντας τα 2-3. Μιλάμε πάντα για γκολ. Επίσης χθες, ο Πεπ Γκουαρντιόλα, μετά την πρόκριση της Manchester City, ρωτήθηκε ποιος πιστεύει ότι θα κερδίσει στο απόψινό μάτς μεταξύ Μπάγερν Μονάχου και Λίβερπουλ. Και ο Πεπ απάντησε με φυσικότητα και ειλικρίνεια, θέλω να περάσει η Μπάγερν Μονάχου. Φυσικά ζήτησε συγγνώμη από τους Άγγλους, εννοώντας τους Liverpoolians και όχι όλους τους Άγγλους. Άλλωστε, όπως εξήγησε, έχω περάσει 3 υπέροχα χρόνια στην Bayern, αγαπώ τους ανθρώπους της, αλλά και την πόλη. Και τα είπε όλα αυτά γιατί πρώτον ήξερε ότι δεν υπήρχε περίπτωση να παρεξηγηθούν οι κάτοικοι του Μάντσεστερ, μιας πόλης που πρέπει να παίρνεις τουλάχιστον 20 εκατομμύρια ευρώ για να την βλέπεις όμορφη, και δεύτερον γιατί ήξερε πάρα πολύ καλά ότι οι φίλοι της Manchester City το τελευταίο πράγμα που ήθελαν να ακούσουν από τον Pep Guardiola είναι να λέει ότι υποστηρίζει τη Liverpool. Στο ίδιο μήκος κύματος είναι και η χθεσινή ανάρτηση του Gianluigi Buffon στο Instagram. Ο Ιταλός τερματοφύλακας ανέβασε μια πανηγυρική φωτογραφία από τα αποδυτήρια της Juventus, δίνοντας συγχαρητήρια στην ομάδα και τον τεχνικό της Μασιμιλιάνο Αλέγκρι. Και κάποιοι σκέφτηκαν, μα πώς είναι δυνατόν ο τερματοφύλακας της Paris Saint-Germain που αποκλείστηκε από το Champions League να δίνει συγχαρητήρια στην πρώην ομάδα του τη Juventus που προκρίθηκε στο Champions League. Και γιατί το έκανε αυτό? Πρώτον, γιατί είναι ο Gianluigi Buffon και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Και δεύτερον, γιατί σε ό,τι αφορά τους παίκτες και τους προπονητές, είναι καλό να έχουμε στο μυαλό μας ό,τι θα έπρεπε να έχουμε και για τους συντρόφους μας. Ότι δηλαδή μπορεί στο παρελθόν να έχουν περάσει εξίσου καλά και κάπου αλλού.